Καλησπέρα φίλοι μου, καλώς ορίσατε σε ένα σύντομο βίντεο περίληψη για το χθεσινό επεισόδιο Φως στο τούνελ. Θα πούμε για τα δύο θέματα που έχουν απασχολήσει την εκπομπή. Το πρώτο είναι για τη 16χρονη Λόρα που από τα μέσα Ιανουαρίου δεν έχει δώσει σημάδι ζωής. Στο τελευταίο επεισόδιο Φως στο τούνελ παρουσιάστηκαν νέα στοιχεία με έρευνες που έχουν γίνει και δείχνουν ότι πιθανότατα η Λόρα ταξίδεψε στη Γερμανία με πτήση για Φραγκφούρτη, η οποία μάλιστα υπάρχει μια μαρτυρία στο αεροδρόμιο που έχει έρθει στη δημοσιότητα ότι άνθρωπος που βρισκόταν εκεί την έχει δει να περιφέρεται ανήσυχη γύρω από το check-in και ότι ένας νεαρός άνδρας φαινόταν να την παρακολουθεί από κοντά. Και σύμφωνα με αυτά τα νέα στοιχεία ψάχνουν και αρχές τώρα μαζί με την οικογένεια. Στο δεύτερο θέμα είναι η υπόθεση του 29χρονου λιμενικού από τη Λέσβο σε ένα τραγικό θάνατο. Ο λιμενικός βρέθηκε νεκρός έξω από ένα ξοκλήσι στο Σύγκρι. Οι αρχές βέβαια στην αρχή είχαν μιλήσει για αυτοχειρία, αλλά στο φως στο τούνελ παρουσιάστηκαν νέες εικόνες από βίντεο και μαρτυρίες που βάζουν ερωτήματα για το τι συνέβη εκείνη τη μέρα. Στο υλικό βέβαια που είχε μπει αρχικά στη δικογραφία φαίνονται άγνωστα άτομα να κινούνται στην περιοχή κοντά στο σημείο που είχε βρεθεί ο λιμενικός νεκρός, κάτι που κάνει την οικογένεια να αμφισβητεί την εκδοχή της αυτοχειρίας. Και η οικογένεια ζητάει να γίνει πλήρη έρευνα και ανοιχτή έρευνα για το αν υπήρχε εγκληματική ενέργεια. Αυτές οι δύο υποθέσεις υπήρχαν χθες στο φως στο τούνελ. Θα τα πούμε κάποια άλλη στιγμή με το επόμενο βίντεο. Τα φιλιά μου.